13 Φεβρουαρίου 1914. Το πρωτόκολλο της Φλωρεντίας που υπογράφτηκε από τις 6 μεγάλες δυνάμεις, τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία, τη Ρωσία, τη Γερμανία, την Αυστρία και την Ιταλία. Το πρωτόκολλο αυτό ήταν απόρρια μιας σειράς διπλωματικών επαφών που είχαν καταλήξει σε διάφορες συμφωνίες το προηγούμενο έτος, όπως ήταν η Πρεσβευτική Διάσκεψη του Λονδίνου τον Μάιο του 1913, η Συνθήκη του Βουκουρεστίου τον Αύγουστο του ίδιου έτους και του Συμφώνου της Φλωρεντίας τον Δεκέμβριο. Έτσι, στο πρωτόκολλο της Φλωρεντίας καθορίστηκε η τύχη της Βορείου Ηπείρου. Μεταξύ άλλων αποφασίστηκε η Άγη Σαράντα, το Αργυρόκαστρο, το Βουθρωτό, το Δέλβινο, η Κοριτσά, η Χιμάρα και η νήσος Άσο να παραχωρηθούν στο νεοσύστατο πριγκιπάτο της Αλβανίας. Ως εκ τούτου, ο ελληνικός στρατός θα έπρεπε να αποχωρήσει άμεσα από τις παραπάνω περιοχές, τις οποίες είχε απελευθερώσει από το προηγούμενο έτος στο πλαίσιο των Βαλκανικών πολέμων. Όσον αφορά τα νησιά της Ήμβρου, της Τένεδου και του Καστελόριζου, αυτά επιδικάζονταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι παραπάνω αποφάσεις δημιούργησαν απογοήτευση στους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου και των νησιωτών, καθώς και αντιδράσεις στο εσωτερικό της Ελλάδας. 4 ημέρες αργότερα ανακηρύχθηκε η αυτόνομη δημοκρατία της Βορείου Ηπείρου με προσωρινό πρόεδρο τον Γεώργιο Ζωγράφο. Ο Ζωγράφος καταγόταν από το Αργυρόκαστρο, ήταν πρώην βουλευτής Καρδίτσας, είχε χρηματίσει υπουργός εξωτερικών της Ελλάδας και είχε διοριστεί από το Βενιζέλο κυβερνήτης της Βορείου Ηπείρου από το 1913. Η αντίδραση των Αλβανών στην ίδρυση της αυτόνομης δημοκρατίας της Βορείου Ηπείρου ήταν πολύ βίαιη. Η αναγκαστική αποχώρηση των ελληνικών στρατευμάτων έδωσε την ευκαιρία στους Αλβανούς να προβούν σε αρκετές στρατιωτικές νίκες σε βάρος των Ελλήνων της περιοχής. Σχεδόν πάντα ακολουθούσαν λαιλασίες των περιουσιών και σφαγές των αμάχων. Οι πιο σκληροί εκδικητές ήταν τα στελέχη των πρώην Οθωμανικών φρουρών από τις Φάρες των Γκέκιδων και των Τόσκιδων, καθώς και η χωροφυλακή με επικεφαλής τον Έλληνα από την Κοριτσά Θεμιστοκλή Γερμενή, που τελούσε υπό τις διαταγές Ολλανδών αξιωματικών. Η αντεπίθεση των Βορειοϊπειρωτών δεν άργησε να έρθει και ήταν πολύ ισχυρή. Οι δυνάμεις τους είχαν ενισχυθεί με εθελοντές από την Ελλάδα και κυρίως από Μανιάτες και Κρήτες. Όμως, επισήμως η κυβέρνηση των Αθηνών ήταν υποχρεωμένη να μην στηρίξει τους Βορειοϊπειρωτές για να μην καταστεί εχθρός των συμμάχων. Μάλιστα στην ελληνική πρωτεύουσα απαγορεύτηκε κάθε διαδήλωση υποστήριξης των Βορειοϊπειρωτών. Ωστόσο, ως μέσο πίεσης ο ελληνικός στόλος προέβη στον αποκλεισμό του λιμανιού των Αγίων Σαράντα στις 9 Μαρτίου του 1914. Συνάμα, η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε από τους συμμάχους να καταστεί σεβαστό το δικαίωμα των Βορειοϊπειρωτών στην ελεύθερη τέλεση των θρησκευτικών τους καθηκόντων και στην ελληνική εκπαίδευσή τους. Οι σύμμαχοι όμως αρνήθηκαν να αποδεχτούν το ελληνικό αίτημα. Τελικά στις 14 Μαΐου του 1914 ο πρίγκιπας Β της Αλβανίας και ο Ζωγράφος υπέγραψαν το πρωτόκολλο της Κέρκυρας, με το οποίο τερματίστηκαν οι εχθροπραξίες. Βάσει αυτό αναγνωρίστηκε η αυτονομία της Βορείου Ηπείρου υπό την προστασία του Β, καθώς και τα θρησκευτικά και τα εκπαιδευτικά δικαιώματα των Βορειοϊπειρωτών. Όμως ο Β ήταν ένας πρίγκιπας που ουσιαστικά δεν είχε καμία εξουσία. Επιπλέον, σύμφωνα με το πρωτόκολλο της Κέρκυρας, όλα τα ένοπλα σώματα που δεν απαρτίζονταν από γηγενείς έπρεπε να αποχωρήσουν άμεσα από τη Βόρεια Ήπειρο. Εγγυητές για την εφαρμογή όλων των παραπάνω όρων θα ήταν οι σύμμαχοι. Σύμφωνοι με αυτή τη συμφωνία ήταν τόσο η πλειονότητα των Βορειοϊπειρωτών, όσο και η ελληνική κυβέρνηση. Αντίθετοι ήταν μόνο οι Χιμαριώτες, που επεδίωκαν την ένωση της Βορείου Ηπείρου με το ελληνικό κράτος και όχι την αυτονομία. 3 ημέρες αργότερα εκδηλώθηκε επανάσταση στην κεντρική Αλβανία υποκινούμενη από τους Νεότουρκους. Το βασικό αίτημά τους ήταν η ακύρωση του πρωτοκόλλου της Κέρκυρας. Τον Ιούλιο του 1914 ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Έτσι, το πρωτόκολλο της Κέρκυρας δεν πρόλαβε να τεθεί σε ισχύ. Το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους, ο ελληνικός στρατός εισήλθε για μία ακόμα φορά στη Βόρεια Ήπειρο, αποκτώντας τον έλεγχό της. Η ενέργεια αυτή ήταν σε συνεννόηση με τους συμμάχους, με αιτιολογία την προστασία των αμάχων Βορειοϊπειρωτών από ενδεχόμενες πράξεις αντεκδίκησης των εθνικιστών Αλβανών. Όλα έδειχναν πως η πολυπόθητη ένωση ήταν πρώτον πυλών. Μάλιστα στις εκλογές του 1916, 16 Βορειοϊπειρωτές από τις περιφέρειες της Κοριτσάς και του Αργυροκάστρου εκλέχθηκαν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Τότε, ο Βενιζέλος είχε δηλώσει ευχαριστημένος ότι μόνο με κολοσσία λάθη η Ελλάδα θα αποστερούνταν τη Βόρεια Ήπειρο. Τα κολοσσία λάθη δεν άργησαν να γίνουν. Σε αυτά μερίδιο ευθύνης είχε και ο Βενιζέλος. Η απαρχή τους ήταν ο εθνικός διχασμός. Σχεδόν άμεσα Ιταλικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στο Αργυρόκαστρο και γαλλικές δυνάμεις στην Κοριτσά. Λίγο πριν από την εθνική καταστροφή, το 1921 η Βόρεια Ήπειρος επιδικάστηκε στην Αλβανία και μετά από την εθνική καταστροφή, το 1925 πραγματοποιήθηκε η οριστική χάραξη της Ελληνοαλβανικής Μεθορίου.
Τέλος, αξίζει να σημειωθεί ότι το πρωτόκολλο της Κέρκυρας του 1914 που αφορούσε την προστασία των δικαιωμάτων των βορειοϊπειρωτών δεν εφαρμόστηκε ποτέ, αλλά ούτε και ακυρώθηκε ποτέ.